Το σύμπαν είναι πολύ μεγάλο και αρχαίο. Είναι δελεαστικό να σκεφτεί κανείς ότι το σύμπαν όπως το γνωρίζουμε σήμερα υπήρχε ανέκαθεν και θα υπάρχει για πάντα. Η πραγματικότητα βέβαια είναι διαφορετική. Η ηλικία του σύμπαντος είναι περίπου 13,8 δισεκατομμύρια έτη και πώς το γνωρίζουμε αυτό θα εξηγήσουμε στο σημερινό βίντεο. Αρχικά πρέπει να εξηγήσουμε πώς γνωρίζουμε ότι η ηλικία του σύμπαντος δεν είναι άπειρη. Αν η ηλικία του σύμπαντος δεν είναι άπειρη, τότε το σύμπαν πρέπει να είχε μια αρχή. Ξεκινάμε από τις παρατηρήσεις του Βέστο Σλάιφερ που διαπίστωσε τον περασμένο αιώνα ότι μακρινοί γαλαξίες απομακρύνονται από εμάς. Αυτό το καταλαβαίνουμε γιατί το φως τους είναι μετατοπισμένο στο ερυθρό χρώμα, καθώς αν μια φωτεινή πηγή απομακρύνεται από εμάς, εκπέμπει κύματα που τεντώνονται και έχουν μεγαλύτερα μήκη κύματος. Τα μεγαλύτερα μήκη κύματος αντιστοιχούν στο κόκκινο χρώμα του ορατοφάσματος. Από την άλλη, αν μια φωτεινή πηγή μας πλησιάζει, εκπέμπει κύματα που συμπιέζονται και επομένως έχουν μικρότερα μήκη κύματος. Το μπλε χρώμα αντιστοιχεί στα μικρότερα μήκη κύματος του ορατοφάσματος. Το 1924, ένας άλλος πλέον πολύ διάσημος αστρονόμος, ο Έντουιν Χάμπλ, παρατηρώντας στον εφέλωμα της Ανδρομέδας μια κατηγορία αστέρων που ονομάζονται Κυφίδες, συμπέρανε ότι αποτελούν τμήμα ενός άλλου γαλαξία, ο οποίος πλέον είναι γνωστός ως γαλαξίας της Ανδρομέδας. Παρατηρώντας τη συχνότητα με την οποία αυτοί οι αστέρες πάλλονται, κατόρθωσε να υπολογίσει τη φωτεινότητά τους και επομένως την απόστασή τους από εμάς, και έγινε για πρώτη φορά ξεκάθαρα ότι ο γαλαξίας μας δεν είναι ολόκληρο το σύμπαν, αλλά μόνο ένα σε μια γιγάντια θάλασσα γαλαξιών. Το 1929 ο Χάμπλ δημοσίευσε μια εργασία, στην οποία συνδυάζοντας τις παρατηρήσεις του για τις αποστάσεις γαλαξιών με τις μετατοπίσεις στο ερυθρό, προσπαθούσε να προσδιορίσει τη σχέση που συνδέει την ταχύτητα με την οποία αυτοί οι γαλαξίες απομακρύνονται με την απόστασή τους. Η σχέση στην οποία κατέληξε είναι μια γραμμική σχέση που πλέον είναι γνωστή ως νόμος Χάμπλ-Λεμέτρ και η σταθερά H0 που εμφανίζεται στη σχέση είναι γνωστή ως σταθερά του Χάμπλ. Για πρώτη φορά, ο νόμος του Χάμπλ έκανε τους επιστήμονες να στραφούν στην ιδέα ενός διαστελόμενου σύμπαντος. Ο Χάμπλ, ωστόσο, φαίνεται ότι δεν υπήρξε πρωτοπόρος σε αυτό το τομέα. Το 1922, ο Αλεξάντερ Φρίντμαν παρουσίασε μια σειρά λύσεων των εξισώσεων πεδίων του Einstein που έδειχνε στην κατεύθυνση ενός διαστελόμενου σύμπαντος. Ανεξάρτητα, το 1927, ο George Lemaitre μίλησε για ένα διαστελόμενο σύμπαν και ήταν ο πρώτος που αναφέρθηκε σε αυτό που πλέον γνωρίζουμε ως Big Bang. Η σταθερά του Hubble δεν είναι τόσο σταθερή, ή μάλλον όταν αναφερόμαστε στη σταθερά του Hubble, εννοούμε την τιμή της παραμέτρου Hubble σήμερα, η οποία σύμφωνα με τη διαστημική αποστολή Planck είναι περίπου 67,66 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο ανά μεγαπάρσεκ. Αυτό σημαίνει ότι δύο σημεία του σύμπαντος που απέχουν μεταξύ τους 1 μεγαπάρσεκ, ή αλλιώς 3,3 εκατομμύρια έτη φωτός περίπου, απομακρύνονται λόγω διαστολής με ταχύτητα 67,66 χιλιόμετρων το δευτερόλεπτο. Η σταθερά του Hubble είναι πολύ σημαντική στη συζήτηση περί της ηλικίας του σύμπαντος, γιατί οι μονάδες της είναι αντίστροφου χρόνου, 1 προς δευτερόλεπτο. Αυτό σημαίνει ότι το αντίστροφο της σταθεράς Hubble μπορεί να μας δώσει μια εκτίμηση για την ηλικία του σύμπαντος. Αν χρησιμοποιήσουμε την τιμή που αναφέραμε παραπάνω, βρίσκουμε την ηλικία του σύμπαντος 14,4 περίπου δισεκατομμύρια έτη, η οποία είναι αρκετά κοντά στα 13,8 δισεκατομμύρια έτη που γνωρίζουμε πλέον ότι είναι η ηλικία του σύμπαντος. Στην πραγματικότητα, βέβαια, η παράμετρος Hubble μεταβάλλεται όσο το σύμπαν εξελίσσεται. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη συσχέτιση της παραμέτρου Hubble με το χρόνο για να υπολογίσουμε την ηλικία του σύμπαντος, αν γνωρίζουμε με ακρίβεια την τιμή της παραμέτρου Hubble κάθε χρονική στιγμή. Για να το κάνουμε αυτό, μπορούμε να λύσουμε τις εξισώσεις πεδίου για ένα διαστελόμενο σύμπαν και το αποτέλεσμα για την ηλικία του σύμπαντος στο οποίο καταλήγουμε δίνεται από αυτό το ολοκλήρωμα. Αν το αποτέλεσμα σας φαίνεται τρομακτικό, δεν πειράζει, αρκεί να κατανοήσετε 3 πράγματα. Πρώτον, ότι το αποτέλεσμα εξαρτάται από την τιμή της παραμέτρου Hubble κάθε χρονική στιγμή, και αυτό φαίνεται από την πράξη της ολοκλήρωσης ως προς την κλίμακα α του σύμπαντος. Η κλίμακα του σύμπαντος θεωρούμε ότι ήταν 0 στην αρχή, στο Big Bang δηλαδή, και 1 σήμερα που το σύμπαν έχει το σημερινό του μέγεθος. Δεύτερον, το αποτέλεσμα εξαρτάται από την τιμή της παραμέτρου Hubble σήμερα, τη σταθερά Hubble H0 δηλαδή. Τρίτον, το αποτέλεσμα εξαρτάται από τις σταθερές ω, οι οποίες σχετίζονται με την περιεκτικότητα του σύμπαντος σε ακτινοβολία, ύλη και σκοτεινή ενέργεια. Όπως μάθαμε σχετικά πρόσφατα, το σύμπαν δεν αποτελείται μόνο από τις οικίες σε εμάς ακτινοβολία και ύλη, αλλά και από μία άλλη μορφή ενέργειας που ονομάζουμε σκοτεινή, και η οποία αποτελεί το 70% περίπου της συνολικής ενέργειας του σύμπαντος. Παρότι αποτελεί θέμα για ξεχωριστό βίντεο, πρέπει να σημειωθεί ότι ο προσδιορισμός της σταθεράς Hubble, της τιμής της παραμέτρου Hubble σήμερα δηλαδή, δεν είναι τόσο ξεκάθαρος, καθώς διαφορετικοί μέθοδοι δίνουν διαφορετικά αποτελέσματα. Η μία μέθοδος αφορά τη μελέτη supernova και άλλων standard candles, αντικειμένων δηλαδή που έχουν φωτεινότητα την οποία γνωρίζουμε με ακρίβεια, και η άλλη αφορά τη μελέτη της κοσμικής ακτινοβολίας υποβάθρου,
της αρχαιότερης δηλαδή ακτινοβολίας στο σύμπαν. Το πρόβλημα αυτό είναι γνωστό τα τελευταία χρόνια ως κρίση στην κοσμολογία. Πίσω τώρα στον υπολογισμό της ηλικίας του σύμπαντος. Αν χρησιμοποιήσουμε τα αποτελέσματα της διαστημικής αποστολής Planck για τις παραμέτρους ω και τη σταθερά Hubble, τότε βρίσκουμε το αποτέλεσμα στα 13,8 περίπου δισεκατομμύρια έτη. Πρέπει να σημειωθεί βέβαια ότι όσο η κρίση στην κοσμολογία επιμένει, δεν μπορούμε να ισχυριστούμε ότι γνωρίζουμε με απόλυτη βεβαιότητα την ηλικία του σύμπαντος, αλλά διαφορετικοί μέθοδοι φαίνεται να συγκλίνουν στον ίδιο αριθμό, 13,8 περίπου δισεκατομμύρια έτη. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή και ένα like και τα λέμε στο επόμενο.